Γεια σου Ζάνα. Γεια σου Χριστίνα. Τι κάνεις? Υπέροχο. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Είμαι στην Ελλάδα και είμαι ευτυχισμένη. Πω, πολύ χαίρομαι. Σου αρέσει η Ελλάδα? Μου αρέσει πάρα πολύ. Τι σου αρέσει πιο πολύ στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα μου αρέσει η φύση, Ναι. ο πολιτισμός, οι παραδόσεις και μου αρέσει οι άνθρωποι. Τι τέλεια. Και μπορώ να πω ότι λαμπρό παράδειγμα είναι η δική μας Χριστίνα. Χθες όταν έφτασα, η Χριστίνα μου έφερε τόσο πολλά φαγητά. Όχι, αυτό ήταν τόσο συγκινητικό. Τίποτα δεν έκανα. Σαν η μαμά μου, για να μην πεινάσω. Τα έβγαλες όλα στη φόρα, την ξέρεις την έκφραση, τα βγάζεις όλα στη φόρα. Δηλαδή λες όλη την αλήθεια, μην τα λες όλα, κράτα και τίποτα. Ναι. Δεν είναι το μυστικό. Σας το λέω για να ξέρετε τι είναι ο άνθρωπος, τι είναι η γυναίκα, η δημιουργός αυτού του καναλιού, αυτού του υπέροχου καναλιού. Η Χριστίνα. Θα συγκινηθώ. Είναι μάλλον άλλο πρέπει να σας πω, να δείτε τι καταπληκτική κοπέλα είναι η Ζάνα και τι τέλεια ελληνικά μιλάει. Γράψτε μου στα σχόλια. Δεν μπορώ να μιλάω καλά ελληνικά. Δεν είναι αλήθεια. Η Χριστίνα ελληνικά. Φανταστικά. Μιλάς εκπληκτικά. Επίσης και η Ζάνα μου φέρε φανταστικά πράγματα από την Αυστρία. Και την ευχαριστώ πάρα πολύ και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι μαζί της, γιατί περνάμε κάποιες μέρες μαζί εδώ, κάνουμε μπάνιο και είπαμε να κάνουμε και μια ωραία συνέντευξη. Τώρα όμως θα ρωτήσω μία ακόμα ερώτηση στη Ζάνα και μετά θα αλλάξουμε σκηνή, θα συνεχίσουμε τη συνέντευξη. Πού θα τη συνεχίσουμε, Ζάνα? Στην παραλία ίσως. Στην παραλία. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόκληση, για την ιδέα σου και για την εμπιστοσύνη σου, Χριστίνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μα είναι δυνατόν, μιλάς τόσο τέλεια ελληνικά. Ελπίζω ότι θα τα καταφέρω. Αυτή η συνέντευξη είναι η πρώτη στη ζωή μου, στα ελληνικά. Ξέρεις? Λοιπόν, ακούτε. Είμαι λίγο αγχωμένη για να είμαι ειλικρινής. Είσαι τέλεια, καθόλου χαλαρά. Λοιπόν, ακούτε επίπεδο εδώ πέρα. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια πόσο φανταστικά μιλάει η Ζάνα. Δεν είναι καταπληκτικό το επίπεδό της? Πρέπει λίγο χρόνο να μιλήσω καλά. Αλλά είναι μόνο η αρχή. Είναι μόνο η αρχή και φαντάσου, είναι μόνο η αρχή και μιλάει τόσο τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Πού να ξεκινήσουμε να μιλάμε τώρα? Εντάξει. Τι να σας πω, τι συζητήσεις έχουμε πιάσει. Τώρα όμως θέλω να σου κάνω μια ερώτηση πριν αλλάξουμε τη σκηνή στην παραλία. Θέλω να μας πεις τι επάγγελμα κάνεις. Το επάγγελμα είναι πολύ ωραίο. Είναι μουσικός. Αγαπημένο. Και δεν είναι η δουλειά μου. Δεν δουλεύω. Απολαμβάνω. Αυτό είναι. Αυτό κάνει τη διαφορά. Τη δουλειά σου. Μπορείς να φανταστείς, έρχομαι στη δουλειά, κάνω ό,τι αγαπάει η καρδιά μου, η ψυχή μου και πληρώνομαι για αυτό. Εγώ θα πω, γιατί δεν θα το πει η ίδια, είναι βιρτουόζα βιολονίστρια, παίζει σε παραστάσεις, σε όπερες, αυτή είναι η αλήθεια, στην Αυστρία και φυσικά διδάσκει και σε μουσικό πανεπιστήμιο και έχει φοιτητές από όλο τον κόσμο. Και, πες μας, έχεις Ελληνίδες? Έλληνες είχα μία Ελληνίδα. Πολύ ωραία. Αυτό το χρόνο. Είχα μόνο 2 Ελληνίδες. Δεν τόσο... Δεν είναι και πολύ. Δεν είναι πολύ, ναι. Αλλά είχα και μίλησα ελληνικά στα μαθήματα και μπορώ να πω ότι έμαθα πολύ. Έμαθες χάρη στους μαθητές σου, γιατί σου μιλάγαν φυσικά στα ελληνικά. Φυσικά. Και έτσι
μάθαινες εκφράσεις και πράγματα που λέγατε. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Και θέλω να μου πεις και κάτι άλλο. Θέλω να μας πεις, τελικά εδώ θα την κάνουμε τη συνέντευξη, εντάξει θα πάμε και στην παραλία. Θέλω να μου πεις, πού έμαθες τόσο καλά να μιλάς ελληνικά? Δεν το ξέρω. Μαθαίνω ελληνικά εδώ και 2 χρόνια. Αλλά το κάνω μέσα στο διαδίκτυο. Δυστυχώς δεν έχω πρακτική. Δεν κάνεις πρακτική. Αυτό είναι λίγο δύσκολο για μένα, αλλά επινόησα τη δική μου μέθοδο. Για παράδειγμα, όταν πάω στη δουλειά, σκέφτομαι μερικές φράσεις που μπορώ να μεταφράσω και το μεταφράσω. Γι' αυτό μιλάω με τον εαυτό μου. Αυτό ήταν ίσως... Αυτό είναι εκπληκτικό που λες. Αυτό ήταν θα σου πω γιατί. Ενδιαφέρουσα περίπτωση για έναν ψυχοθεραπευτή. Επειδή μιλάω στον εαυτό μου. Αλλά δεν με νοιάζει. Το κάνω. Οι ψυχοθεραπευτές συνιστούν να μιλάμε στον εαυτό μας και ακριβώς για να... Έτσι και εγώ αυτό που λες τώρα προδίδεις, που σημαίνει ότι λες, βγάζεις τη φόρα. Κάτι που θέλω να πω σε ένα βίντεο, να σας δώσω συμβουλές πώς να πηγαίνετε μπροστά στον καθρέφτη και να μιλάτε ελληνικά χωρίς να κολλάτε, δεν πειράζει. Είναι στον εαυτό πολύ σας. σημαντικό αν το λες στον τον εαυτό σου. Έτσι. Και Ακριβώς. πρέπει να κάνεις πρακτική κάθε μέρα. Κάθε μέρα κανονικά. Γιατί είναι δύσκολο. Αν δεν εκτίθεσαι σε μία γλώσσα, να εκτίθεσαι, δηλαδή να είσαι στη χώρα που τη μιλάνε, δεν έχει το αυτή, δεν συνηθίζει, δεν ακούει, δεν μιλάει με κάποιον άλλον και δεν κάνει πρακτική εξάσκηση. Και κάτι άλλο, είμαι μουσικός. Και ίσως έχω καλό αυτή, δεν ξέρω. 100%. Αλλά προσπαθώ να ακούω πώς μιλάνε οι Έλληνες και προσπαθώ να μιμούμε τους Έλληνες και είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι ένα tip που θέλω να σας δώσω εγώ σε ένα βίντεο. Επειδή χρειάζεσαι καλή προφορά και να μιλάς πάρα πολύ. Πέρσι, αν ήταν στην Ελλάδα, μου ρώτησαν αν είμαι μισή Ελληνίδα. Αυτό ήταν τεράστιο κομπλιμέντα για μένα, φυσικά. Μα και εγώ, άμα τη γνώριζα τη Ζάνα εδώ και δεν ήξερα. Γέλασε πολύ. 100% και εγώ το ίδιο θα τη ρωτούσα. Και τώρα ο ταξιτζής τι σου είπε, τώρα που σε έφερε από το αεροδρόμιο? Μου επένεσε πάρα πολύ. Και μου είπε ότι ο ταξιτζής είναι ευτυχισμένος, επειδή μπορέσε να μιλήσει. Να μιλήσει στα ελληνικά μαζί μου. Μίλησε η Ζάνα στη γλώσσα. Το ήταν ο πρώτος άνθρωπος αυτή τη φορά με ποιον μίλησα. Με τον οποίο μίλησα. Πάρα πολύ ωραία, φανταστικά. Θα μας πεις και από πού είσαι ή όχι? Μπορώ να πω? Βεβαίως. Κατάγομαι από την Κριμαία. Η μητρική μου γλώσσα είναι η ρωσική. Έτσι. Δεν είναι το μυστικό ακόμα. Ναι. Ναι, αλλά εδώ μένω στην Αυστρία εγώ και 22 χρόνια. Και νομίζω ότι είμαι ήδη μισή Αυστριακή. Ναι. Είναι λογικό, 22 χρόνια είναι πάρα πολλά, οπότε παιδιά συμφωνείτε ότι είναι τρίγλωση η Ζάνα. Τρίγλωση, μιλάει τέλεια ρωσικά, τέλεια αυστριακά και τέλεια ελληνικά. Όχι τέλεια, αλλά τέλεια ελληνικά. Προσπαθώ. Η συνέχεια στην παραλία. Και ήρθαμε στην παραλία, στην ωραία παραλία. Πώς τη βρίσκεις την παραλία? Η παραλία είναι υπέροχη. Η θάλασσα είναι φανταστική. Οπότε, δεν θα σας κρατήσουμε πολύ. Έχω 2-3 ερωτήσεις ακόμα για τη Ζάνα μας. Και ακούστε καλά τι έχει να σας πει, γιατί τώρα θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Το πρώτο πράγμα που θα μας πει η Ζάνα, που θα τη ρωτήσω, είναι αν έχει κάποια άλλα tips, όπως μας έδωσε πριν,
που ήμασταν στο καφέ, που έμαθε τόσο καλά και εύκολα τα ελληνικά σε 2 χρόνια. Έχεις κάποια tips, κάποια τεχνάσματα, κάποια κολπάκια που μπορείς να μοιραστείς με το κοινό μας εδώ? Χριστίνα, ευχαριστώ πολύ για το κομπλιμέντο. Δεν ξέρω αν μιλάω τόσο καλά ελληνικά. Δεν το ξέρω αν είναι η αλήθεια. Αλλά οκ, μπορώ να μοιραστώ επίσης. Το πρώτο, τι μπορώ να πω, μαθαίνω ελληνικά κάθε μέρα. Δηλαδή κανονικά. Και προσπαθώ να μεταφράσω μερικές φράσεις, όχι μόνο στα γερμανικά, επειδή φυσικά μιλάω στα γερμανικά και στο σπίτι. Τόσα χρόνια στην Αυστρία. Ναι, αλλά προσπαθώ ταυτόχρονα να το μεταφράσω στα ελληνικά. Και με βοηθάει πολύ και έχω πρακτική, επειδή δεν έχω την ευκαιρία να μιλήσω με κάποιον. Και το είναι, πώς λες, κόλπο. Πολύ ωραίο. Κόλπο, ναι. Και άρα μεταφράζεις, το tip 1 είναι ότι μεταφράζεις το μυαλό σου πολύ προς τα ελληνικά. Δηλαδή σκέφτεσαι κάτι στα ρωσικά ή στα αυστριακά, στα γερμανικά και μετά λες πώς θα το πω αυτό στα ελληνικά και το σκέφτεσαι στο μυαλό σου. Σωστά? Ναι, το σκέφτομαι, το προσπαθώ να σκεφτώ. Και άλλα πράγματα. Ασκήσεις που θέλω να σου πω. Μας είπες ότι κάνεις 2 φορές την εβδομάδα ελληνικά. Ναι, έτσι. Πόση ώρα? Έτσι. 2 φορές την εβδομάδα, 1 ώρα και μισή, με την πολύ καλή καθηγήτρια από την Αθήνα. Και πώς τη λένε την κυρία? Η κυρία λένε Μαρία Κεφαλίδου. Κυρία Κεφαλίδου, έχετε κάνει εξαιρετική δουλειά. Αυτό έχω να πω εγώ. Η κυρία λοιπόν Μαρία σου δίνει ασκήσεις, κάνεις ασκήσεις και τι ασκήσεις συνήθως? Οπωσδήποτε. Μας δίνει ασκήσεις, το γράψουμε ασκήσεις, μεταφράσουμε, διαβάζουμε και τα λοιπά. Ναι. Βέβαια, χωρίς ασκήσεις δεν γίνεται, άρα θέλει και κάποια δουλειά. Και μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια, επί 1,5 ώρα, 2 φορές την εβδομάδα 1,5 ώρα, κοίτα τι πέτυχε η Ζάνα. Και μου είπες και κάτι άλλο, σε βοηθάει, ακούς πολύ, να ακούς podcast, να ακούς τα ελληνικά βίντεο? Ναι, ακούω, φυσικά βλέπω το βίντεο σου, το κανάλι σου. Νομίζω ότι ένα υπέροχο και καλύτερο κανάλι, το ξέρω στο YouTube και μπορώ να το προτείνω τον άλλον. Και τι σε βοηθάει, επειδή είναι τελείως με φυσικό τρόπο αυτό που κάνω, που μιλάω χωρίς να μπλέκω εξηγήσεις στη γραμματική, αλλά σας μιλάω φυσικά. Ναι, ακριβώς. Με βοηθάει πολύ, επειδή είναι πολύ, έχει αφορμητισμό. Με βοηθάει πολύ. Και είναι πολύ ζωντανό τα βίντεο σου. Και έχεις και το context με τα βίντεο μου. Έχεις το context που σου μιλάω, δηλαδή είμαι στο ταχυδρομείο, μαθαίνεις... Ναι, μαθαίνουμε όχι μόνο τη γλώσσα, μαθαίνουμε τον πολιτισμό, μαθαίνουμε οι παραβόσεις, μαθαίνουμε όλες. Κουλτούρα, ναι, το είναι τέλειο, το βρίσκω είναι μοναδικό. Και μπράβο Χριστίνα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και... Γίνεται και διαφήμιση, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μια τελευταία ερώτηση. Ξέρω ότι έχεις μια κορούλα που είναι στην εφηβεία και μου είπες ότι είναι τρίγλωση, τουλάχιστον είναι δίγλωση. Μιλάει άπτεστα ποιες γλώσσες? Μιλάει άπτεστα ρωσικά και γερμανικά και μιλάει πολύ καλά αγγλικά. Και τώρα πήγε σε ένα κατασκήνωση και νιώθει πολύ καλά επειδή υπάρχουν παιδιά από διάφορες χώρες και μιλάνε ρωσικά, γερμανικά και αγγλικά. Εξαιρετικά. Και θέλει
άλλη γλώσσα και είναι πολύ σίγουρη και νιώθει σούπερ. Έτσι. Οπότε την ενθαρρύνεις να μαθαίνει ξένες γλώσσες και να μαθαίνει και άλλες ενδεχομένως. Δηλαδή, ενδεχομένως, αν σου πει θέλω να μάθω γαλλικά, θέλω να μάθω ιταλικά, εσύ θα της πεις? Φυσικά. Νομίζω ότι όσες περισσότερες γλώσσες ξέρουμε, μαθαίνουμε, τόσο περισσότερο εμπλουτίζουμε τον εαυτό μας. Έτσι. Και είναι υπέροχο. Αν μπορείς να επικοινωνείς με τους ανθρώπους στην μητρική τους γλώσσα, είναι υπέροχο. Είναι η τέλεια αίσθηση. Είναι τόσο σημαντικό. Εγώ λοιπόν να σας πω, παιδιά, ότι εδώ με τη Ζάνα το τι συζητήσεις καταπληκτικές, φιλοσοφικές, ιστορικές έχουμε πιάσει, τόσο φοβερό το επίπεδό της και πόσο την έχει βοηθήσει το ότι είναι μουσικός, γιατί το αυτί της πιάνει πάρα πολύ καλά τους ήχους. Πριν πάμε να κάνουμε τη βουτιά μας σε αυτή την ωραία θάλασσα, να ευχαριστήσουμε τη Ζάνα μας που πήρε μέρος σε αυτή τη φανταστική συνέντευξη. Γράψτε μας στα σχόλια πώς τη βρήκατε. Ξέρω ότι έχετε πάθει όλοι σοκ με το φοβερό της επίπεδο. Εγώ δεν το ξεπερνάω, είναι τρομερό. Ευχαριστώ πολύ, Χριστίνα, για τα καλά λόγια σου. Εγώ ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη σου και για την υπέροχη ευκαιρία για μπορώ να μιλήσω στα ελληνικά στην πρώτη συνέντευξη στη ζωή μου, η πρώτη συνέντευξη στη ζωή μου. Και σου ευχόμαστε και άλλες. Είδατε τι ωραία που παίζει. Και σου εύχομαι πολλούς καλούς θεατές και έμπνευση και να μην χάνεις ποτέ τη χαρά της δημιουργίας. Είναι ό,τι πιο όμορφο μου έχουν ευχηθεί. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ζάνα μου, και σε ευχαριστώ για αυτή τη συνέντευξη. Ήταν καταπληκτική. Και τώρα μάλλον πάμε για τη βουτιά μας. Πάμε. Ευχαρίστως. Φύγαμε. Γεια σας. Θα σας δούμε την επόμενη φορά.